γιος μου. Ο δικός μου ο γιος να συμπεριφέρεται και να εκφράζεται σαν λιμενεργάτης. Προτιμάς να συμπεριφέρεται και να εκφράζεται σαν μαμούχαλος. Μαμούχαλος. Τι λέξεις είναι αυτές, τι σημαίνει αυτό? Μαμούχαλος. Μαμούχαλος είναι ο Μαλθακός. Βλέπω πρόλαβε και στάμαθε και σένα, Στο Σταυρόλεξο το έχω δει. Η κυρία Παπαγεωργίου πάει να τρελαθεί. Να της αποκαλέσει το γιο της καθηκή. Και μια άλλη αγγλική βρίσκια που δεν την κατάλαβε η γυναίκα. Μήπως... Motherfucker! Παναγιώτη, μη με βγάλεις εκτός ελέγχου. Συγγνώμη. Άκου καθήκη. Εντάξει, δεν τον είπε και καμπούρι. Σκάσε που θα μας πουλήσεις και πνεύμα, χαμίνι. Που μπήκες μες στο σπίτι μου και το έκανες σαν τα μούτρα σου. Ας ηρεμήσουμε όλοι. Ο εκνευρισμός. Έπρεπε να σε έχω απομακρύνει από το γιο μου νωρίς, όταν είχα τα πρώτα δείγματα. Τον έχεις δει ο Λεβέντη σου να φτύνει? Να φτύνει τι πράγμα? Φτύνει, μάγκικα, πρόστιχα, σαν τους αχθοφόρους. Μιλάμε, κάτι ροχάλες ο μικρός, κατοστάρικα. Σκάσε εσύ χαμένη. Ελάτε. Ας διατηρήσουμε ένα επίπεδο. Εγώ είμαι στέλεχος και μάλιστα επιφανές του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων. Με τη μούτρα θα αντικρίσω τους άλλους γονείς. Στο διευθυντή τι θα πω? Στο παιδί σου που το κοροϊδεύανε, γιατί δεν σκέφτηκες να πεις κάτι? Αλλά το έχεις ευνοχήσει κι αυτό. Όπως ευνόχησες κι αυτόν εδώ. Εμένα λες. Δεν σου επιτρέπω. Δεν θα μου πεις εσύ τι θα κάνω. Και για να μιλήσω στη γλώσσα που καταλαβαίνεις, όποιον γουστάρω ευνοχίζω. Δεν θα σου δώσω λογαριασμό. Δηλαδή με έχεις ευνοχήσει? Δεν είναι αυτό το θέμα μας, Παναγιώτη. Μαζέψου, γιατί έχεις πάρει πολύ αέρα. Σε προειδοποιώ. Μαζέψου. Το πιστεύεις ειλικρινά ότι με έχει ευνοχήσει? Άσε μας ρε Παναγιωτάκη κι εσύ. Τον έλεγαν πάτα το παιδί από τα σπάτα. Τον έλεγαν πάτα το παιδί από τα σπάτα. Που παίρνε τα νόστιμα, τα μόστιμα. Τι κάνει νοικοκυρούλα μου? Καλά στην κουβαλική του σπιτιού. Που παίρνε τα νόστιμα, τα μόσκομυρωτάτα. Ποιος είναι αυτός ο γελίος, άλλαξε. Ο Τσιρικούλης είναι. Έλα, ο Τσιρικούλης είναι. Και δεν το λες τόση ώρα. Ποιος είναι ο Τσιρικούλης? Δεν ξέρεις τον Τσιρικούλη? Δίσκη, φαν κλαμπ. Τι μου λες? Αυτός ο Ρεζίλης δηλαδή θεωρείται τραγουδιστής? Αρέσει σε πολύ κόσμο. Και σαν τραγουδιστής και σαν άντρας. Αρέσει αυτό το πράγμα σαν άντρας? Κόβουνε φλέβες για πάρτι του. Εσένα δηλαδή σ' αρέσει? Εμένα με κυνηγούσε μια εποχή. Αμά, και πού κρυβόσουν? Είναι καλό παιδί, με είχε ερωτευτεί. Αυτός ο γελίος. Μην κρίνεις έναν άνθρωπο χωρίς να τον ξέρεις. Το βλέπω το καραγιός, δεν χρειάζεται να το ξέρω. Είναι ωραίο παιδί, τον αδικεί εδώ. Χάνω κάθε ιδέα για το γούστο σου. Γρηγόρη μου. Δεν υπάρχει λόγος να ζηλεύεις. Δεν έγινε ποτέ τίποτα. Όχι και να ζηλεύω. Τι να το ζηλέψω? Ακόμα και φωνή έχω καλύτερη. Εντάξει. Ήρθε στο παρελθόν. Ανοιχτά είναι. Καλησπέρα σας. Μανίτσα μου τελειώσανε τα αυτόγραφα. Ναι, όχι, δεν θέλω αυτόγραφο. Θέλεις να σου υπογράψω στο μπράτσο? Ποιο μπράτσο? Όχι, δεν με... Θες κοιλιά? Θες πλάτη? Μήπως πισινούλη? Όχι, αφήστε με να σας εξηγήσω. Πρώτα απ' όλα. Μπεζεντάκου. Μπεζεντάκου. Μάλιστα, Μπεζεντάκου. Δεν το πιάσα το υπονοούμενο. Μπεζεντάκος, γάλατα, τυριά, γιαούρτια. Μανίτσα μου, τα γιαούρτια δεν τα τρώω, έχω 12 δάχτυλο. Τέλος πάντων,
Η οικογένειά μου έχει μια ταχαίως αναπτυσσόμενη μονάδα γαλακτοκομικών προϊόντων. Για διαφήμιση με θες. Θα μιλήσει με τον ατζέτη μου. Μπετούλα! Όχι. Δεν σας θέλω για διαφήμιση. Σας τα λέω όλα αυτά για να σας διευκρινίσω ότι δεν είμαι μία τυχαία. Κανείς δεν είναι τυχαίος, μανίτσα. Τόσα χρόνια στο κουρμπέτι έβγαλα ένα απόσταγμα. Κανείς δεν είναι τυχαίος. Έχετε απόλυτο δίκιο. Πέρασε. Ήθελα να σας ρωτήσω για μία κοπέλα που κάποτε διατηρούσατε μια σχέση. Ξέρεις, από την καρδιά του Τσιρικούλη πέρασαν λίγες. Από το κρεβάτι του πολλές. Αυτή δεν ξέρω από πού ακριβώς πέρασε. Βίκη τη λένε. Βίκη Σεϊτανίδη. Πόντια είναι. Δεν ξέρω. Τη θυμάστε? Πού να θυμάμαι. Ξέρεις, δεν είμαι εγώ κεντρικός. Αλλά είχα πολλά ταραβέρια και... Αυτή μετά που χωρίσατε έφυγε στην Αυστραλία. Εντάξει, άλλες αυτοκτόνησαν, άλλες γίναν καλόγριες. Δεν σας λέει τίποτα η Αυστραλία, Αυστραλία. Ρε εσύ. Τι? Ρε εσύ για τη Βίκουλα λες. Η Βίκη ήταν σταθμός στη ζωή μου. Για τη Βίκη εγώ μετατραγούδησα το σουξέ μου, ισοπαίδωσε στο εγώ μου. Αχ, χαίρομαι που τη θυμηθήκατε. Μα θα το βρεις από το γιο μου. Πήγαινε μετά το ρεφρέν. Στην υγεία μας. Γεια μας. Θα με βοηθούσατε πολύ αν μου λέγατε τι άνθρωπος ήτανε. Κοίταξε, αυτή ήταν πολύ ωραίος άνθρωπος. Κάτι μάτια, κάτι πόδια, κάτι να μη σε τραπώ πιασίματα. Κατάλαβα. Και δεν μου λέτε. Μου πάει το καστανό. Ορίστε. Σου αρέσω με το καστανό. Το άλλαξα για το καινούριο μου δίσκο. Όχι. Σας πάει. Που λέτε. 4 χρόνια το θα ξανθώ σαν Αντρέ. 4 χρόνια, Συναπτά. Όχι, το ξαθώ το Σαντρέ. Πώς είναι το δικό σου, πιο ξέφωτο? Ναι, να πηγαίνω καλύτερα. Θα τη δεις τη Βικούλα. Ευτυχώς. Δώσ' της ένα φίλο στο στόμα και πες της από τον Κοτζίλα, θα καταλάβει. Γεια σας και... με συγχωρείτε για την ενόχληση. Μην το ξαναπείς, η ενόχληση δικιά μου. Ρε τη Βίκη. Τι είναι αυτό, ρε? Πιπηλιά. Κατρακύλησα στο βούρκο για χάρη της. Εντάξει, μην υπερβάλλεις. Μην υπερβάλλω. Να κάθομαι να με αποκαλεί ο άπλητος μανίτσα μου. Να θέλει να μου υπογράψει στο πίστια μου. Και εσύ τι ήθελες να πας να τον βρεις? Ήθελα να δω εκτός από τον ηλίθιο τον αδερφό μου ποιος άλλος την αγάπησε. Την πατσαβούρα. Μη συγχύζεσαι βραδιάτικα. Λύσε μου μια πορεία, βρε Παναγιώτη. Με το λίγο μυαλό που διαθέτεις. Αυτή έφυγε από την Ελλάδα ψηλή και δύνατη. Και γύρισε κοντή και χοντρή. Πώς γίνεται αυτό? Τι να σου πω κι εγώ. Και ωραία, πες στην Αυστραλία, μπλοκώθηκε στο φαΐ. Έφαγε καγκουρό, βίσονες, καμιλοπαρδάλης, δεν ξέρω τι σκάτα έφαγε. Ήρθε και στρογγύλεψε. Μπορεί να της άνοιξε η όρεξη εκεί. Πώς κόντινε? Πώς μάζεψε στο πλήσιμο, μπήκε? Ποιος ξέρει τι της συνέβη? Μήπως έχει καμιά περίεργη αρρώστια και με τον καιρό συρρυκνώνεται? Τι αρρώστια? Μήπως μας κολλήσει τίποτα μεταδοτικό? Ηρέμησε, αγάπη μου. Δεν μπορώ να ηρεμήσω, Παναγιώτη, παιδί μεγαλώνω. Και θα την πάω και για νηφικό αύριο την τοφάλα. Ποιος είναι? Άνοιξε, ρε. Ποιος είσαι? Μέχρι το 3 θα μετρήσω. 1, 2. Τι κάνεις όλη μέρα κλεισμένος εδώ μέσα? Ότι γουστάρω. Γιατί έχεις αυτά τα μούτρα? Αυτά βρήκα, αυτά φόρεσα. Μήπως είναι ώρα να φας τις βραδινές σου μάπες? Ναι, δίρε με κιόλας από πάνω.
Τι έγινε, ρε, τι έχεις πάθει? Τι να έχω πάθει. Από τότε που ήρθε αυτή εδώ μέσα, εγώ δεν υπάρχω για σένα. Μιλά πιο σιγά. Από τότε που μπήκε αυτή ανάμεσά μας, γίναμε δύο ξένοι. Ούτε σε νοιάζει που είμαι, τι κάνω. Χαίστηκες ρε αν ζω ή αν πέθανα. Τι λες, ρε τρόπα? Να τώρα δεν ήρθα να δω αν ζεις. Από χθες έχεις να με δεις. Αν είχα πεθάνει τώρα θα ήμουν ατούμπανο. Κόφτεις μαλακίες. Στις 24 ώρες τα άντερα του πεθαμένου πρίζονται και φουσκώνει σαν γκέικ. Τι ακούω άνθρωπος βραδιάτικα? Αλλά πού να τα ξέρεις εσύ αυτά. Άνοιξες ποτέ σου καμιά Βρυτάνικα. Σου άφησε χρόνο αυτή να μορφωθείς. Το είπα, ακούγεσαι μέσα. Τα κατάφερε η πουτάνα να μας χωρίσει. Πουλωστό. Ρε τι τραβάω. Ότι θα μου κάνεις και σκηνής λεωτυπίας, αυτό δεν το περίμενα. Γρηγόρη, αγόρι μου. Αυτή η γυναίκα θα σε καταστρέψει. Σε τραβάει από το πουλί και δεν ξέρεις που σε πάει. Είμαι ερωτευμένος. Το καταλαβαίνεις, ερωτευμένος! Και εμείς ερωτευτήκαμε, ρε, δεν κάναμε έτσι. Πότε ερωτεύτηκες εσύ, μωρέ? Αυτά τα φρικιά που τα κουβαλούσες εδώ για ένα βράδυ και το πρωί δεν θυμόσουν πώς βρεθήκαν στο κρεβάτι σου. Ξέρεις εσύ τι σημαίνει έρωτας? Εσένα το μόνο που σε ένοιασε ήταν το πήδημα. Φύγε αυτή τη στιγμή από μπροστά μου. Εντάξει, sorry, το παίρνω πίσω. Είπα! Φύγε αυτή τη στιγμή από μπροστά μου! Μαλακία είπα, ερέμηση. Φύγε, Γρηγόρη! Φύγε και μην κοιτάξεις πίσω σου! Φιλαράκια. Εξαφανίσου! And the Oscar goes to... Lazarus Karagiorgopoulos! Thank you. Thank you very much. I would like to thank my mother, my father, my grandfather, my friend Mitsus, and especially God, who gave me so much plenty of talent. Συμπαθέστατη είναι η φυσός, κυρία Βεζετάκου μου. Ναι, είναι χρυσό κορίτσι. Καλά, τι θα διάλογε ο Νικολάκης. Πώς γνωρίστηκαν? Ήταν η κακιά η ώρα, Ντέζη μου. Αστιεύομαι. Έρωτας, έρωτας. Κεραυνοβόλος. Κεραυνός έπεσε, Ντέζη μου. Τι οικογένειας είναι? Καλής, πολύ καλής. Είναι γόνος? Τσιπούρας. Και πάλι αστιεύομαι. Τι της έδωσες να δοκιμάσει? Αρχικά της έδωσα να δοκιμάσει κάτι σε ίσια γραμμή. Εγώ φανταζόμουν κάτι χυτό. Εγώ κάτι σε κελεμπία, να κρύψουμε τα πολλά. Καλά, ο γαμπρός τι σκοπεύει να φορέσει? Δεν ξέρω. Μαύρα φαντάζομαι. Σίγουρα μαύρα με αυτό που τούτη είχε. Γιατί σκεφτόμουν να της δώσω της Βίκης κάτι χρωματιστό. Ίσως ένα ροζ. Θα της πηγαίνει? Α, μην ανησυχείτε. Θα της βρω έναν υφικό που θα της ταιριάζει απόλυτα. Όχι πολύ τούλι, Ντέζη μου, όχι πολύ τούλι. Γιατί καταλαβαίνεις, υπάρχει κίνδυνος να την μπερδέψει ο κόσμος με τη λαμπάδα. Α, για δείτε αυτό. Πώς είμαι? Τι πάθατε? Απ' τη συγκίνηση. Και από τον δρόμο. Είμαι ευτυχισμένη. Από μικρή το όνειρό μου ήταν να ντυθώ νυφούλα. Αχ, ξέρεις ποια μου θυμίζει? Την Κέτη. Πού τη θυμήθηκες την Κέτη? Είχα μια ξαδέρφη που κι αυτή από μικρή είχε μανία με τα νηφικά. Όλο παρανυφάκι γινότανε. Αλήθεια, κι εγώ. Τελικά η καημένη δεν τα κατάφερε να παντρευτεί. Την πάτησε ένα τρένο. Αλλά το όνειρό της πραγματοποιήθηκε. Την ντύσαμε νυφούλα. Στο φέρετρο. Ανέτα μου, τι κουβέντες είναι αυτές? Γιατί μέσα στη ζωή είναι όλα. Πώς το βλέπεις επάνω σου? Σου είναι άνετο? Αναπνέεις κανονικά ή ρουφιέσαι?
Δεν αναπνέω καθόλου. Αντέχω πολλή ώρα χωρίς να αναπνέω. Αλήθεια. Το έχουμε αυτό, το αβαντάζ εμείς οι φάλαινες. Για δοκίμασε και το άλλο, γλυκιά μου, Κυρία Πεζετάκου μου, θα κάνετε ένα γάμο που θα βουήξει όλη η Αθήνα. Ότι θα βουήξει, θα βουήξει. Θυμάσαι το βουητό πριν από το σεισμό? Ανοιχτός γάμος φυσικά, Πολύ ανοιχτός. Σαν τη λεκάνη της νύφης. Ανέτα. Αστειεύομαι, μητέρα. Σ' ακούει Κιντέζη και θα νομίζω ότι δεν τη συμπαθείς τη Βικούλα. Αχ, εγώ τη Βικούλα. Αδερφή δεν είχα και αδερφή απέκτησα. Και πού θα γίνει το μυστήριο? Αν όχι στη Μητρόπολη, σε κάποιο κτήμα για να γίνει και η δεξίωση εκεί. Και η νύφη πώς θα έρθει? Μέρη Μουλικό. Επιτέλους. Καλά, η Ανέτα φημίζεται για το αγγλοσαξονικό χιούμορ της. Τι να κάνω, Ντέζη, μου το ρίξα στο αγγλοσαξονικό για να μην λαλήσω. Μα τι έπαθε? Βίκη, μήπως θέλεις βοήθεια? Για κοίτα μήπως τη σφήνωσε. Θα έπρεπε να ντρέπεσαι. Δίνεις λαβές να μας σχολιάζει η Ντέζη, που έχει αναστόμασα τη χαράδρα του Βίκου. Μόνο η Ντέζη θα μας σχολιάσει. Όλη η Αθήνα θα γελάσει με αυτό το γάμο. Για δείτε κι αυτό. Νομίζω ότι βρήκαμε το τέλειο, Καλά, φανταστείτε το με τις γόβες, την κουάφ, τα μαλλιά όλα τραβηγμένα επάνω. Μήπως θα του τέριαζε και ένα γάντι? Φούρνου, που το βολεύεσαι. Έχω και για τα παρανυφάκια κάτι ασορτή. Θέλετε να ρίξετε μια ματιά μέσα? Πούσε τούλα να με δεις. Ντύθηκε η νύφη με τα άσπρα και βάζει στα μαλλιά της δυο άστρα και πάει στην εκκλησιά, πάει στην εκκλησιά κι ο γαμπρός ο ήλιος προστάζει και όλη η πολιτεία γιορτάζει και λάμπει σαν δροσιά. Με καταλαβαίνεις τώρα, Ντέζη μου, Εγώ νομίζω ότι πρέπει να καταλήξουμε σε αυτό. Καλά, στο δίκαιο ο Νίκος να μας πει τη γνώμη του. Όχι. Δεν θα χαλάσουμε το έθιμο. Ο γαμπρός θα δει τον νηφικό για πρώτη φορά στην εκκλησία. Μόνο τον νηφικό θα δει για πρώτη φορά. Τι λες, γλυκιά μου? Όχι. Λέω κι εγώ είμαι υπέρ των εθήμων. Και πότε με το καλό έρχεται ο γαμπρός? Όσον ούπο το παλικάρι μου. Τελευταίο τσιγάρο στην Αυστραλία. Αύριο θα καπνίσεις πάλι. Σο! Κολλητέ, θα μου λείψεις. Καλό ταξίδι να έχεις. Ευχαριστώ. Να δούμε τι με περιμένει στην Αθήνα. Έλα μωρέ, όλα θα πάνε καλά. Θα μου φιλήσεις τη Βίκη. Εντάξει, πάρε κανένα τηλέφωνο μόλις φτάσεις. Σε περιμένω. A penny for your thoughts. Τίποτα. Έτσι χαζεύω. Πες μου τι σκεφτόσουν τώρα. Γρήγορα απάντησα. Εσένα. Σε πεθύμησα. Δεν σε έχω πληγώσει. Αγάπη είναι να μπορείς να συγχωρείς. Μου λείπεις. Και εμένα. Θέλω να γυρίσεις. Θα γυρίσω. Και θα γίνουν όλα όπως θα είχες ονειρευτεί. Θα παντρευτούμε. Και θα πιάσουμε ένα ωραίο σπίτι. Μπροστά στη θάλασσα. Να καθόμαστε τα βράδια αγκαλιασμένοι. Όπως τώρα. Σ' αγαπώ. Παγωτάκι. Τι εννοείς? Τι να εννοώ. Έφερα παγωτάκια. Ευχαριστώ. Πού έτρεχε ο λογισμός σου? Πουθενά. Είχα αφαιρεθεί. Μήπως ταξίδευες προς Αυστραλία, μεριά?
Όχι, όχι, στην Αθήνα χάζευα. Έσχος είναι. Το παγωτό. Η Αθήνα. Και το παγωτό. Όλα έσχος είναι. Άσχημα, άγευστα, πλαστικά. Καμιά φορά μου έρχεται να τα μαζέψω και να γυρίσω στο χωριό μου. Πού είναι το χωριό σου? Στην Κορινθία. Η ξακουστή Άνω Περδικούλα. Έχω χρόνια να πάω Πελοπόννησο. Ωραία μέρη. Ομόρφιες. Να πάμε καμιά φορά. Πάμε αύριο. Για Σαββατοκύριακο. Ξέρεις τι ωραία θα περάσουμε? Να πάρουμε και το Λαζαράκο. Αλίμονο το Λαζαράκο δεν θα πάρουμε. Είναι αυτή την εποχή στο χωριό ψώνιο. Άσε που θα τρελαθείς με τη μάνα μου και τον πατέρα μου. Όχι, δεν μπορώ γονείς. Ντρέπομαι. Γιατί δεν ξέρεις τι φοβεροί άνθρωποι είναι. Ένα πέντε προς το Κακοπάκι που πήγαμε στο κινηματόγραφο. Όλες οι κυρίες πάνε. Τι ώρα είναι? Γύρνα το. Θα άρχισαν οι αεροπόροι. Κυρία, σας ζητάει ένας πόλισμαν. Έρχομαι. Δεν τα ακούς? Δυο χέρια έχω, τι να προκάνω? Άκου να μην με γέναγε η μάνα μου. Λέγεται? Έλα μάνα. Αγόρι μου. Βρε, δεν τρέπεσαι? Φέρε ένα τηλέφωνο στη μάνα σου, βρε, θα πεθάνω και δεν θα το μάθεις. Πέθανε εσύ και θα το πω εγώ. Α, έπρεπε να έχεις άλλη για μάνα να δεις. Τι? Πες μου. Τι? Πότε? Θα τρελαθώ. Τι έγινε? Ποια είναι αυτή? Θα τρελαθώ. Τρελή γεννήθηκες, τώρα θα τρελαθείς. Πες μου, ποια είναι, πού τη γνώρισες, πότε? Θα τρελαθώ. Άντε πάλι. Αύριο. Και μου το λες τέτοια ώρα. Άπου να μην σου πω. Πόσα θα μείνετε, τι να μαγειρέψω? Καλά, μη φωνάζεις. Άντε, σας περιμένουμε. Μην τρέχεις στον δρόμο. Πρωί να ξεκινήσετε, ψηλά και τα διόδια να κρατάς. Μου το κλείσε. Με το δίκιο του το παιδί. Τι έγινε? Μας φέρνει νύφη. Τι μας φέρνει? Νύφη. Έτσι σου είπε. Σας φέρνω νύφη. Ναι. Δηλαδή δεν μου είπε ακριβώς σας φέρνω νύφη. Μου είπε σας φέρνω μια κοπέλα που θέλω να γνωρίσετε. Πού τη βρήκε? Στο κομπιούτερ. Τη δίναν δώρο με το κομπιούτερ? Δεν ξέρω. Ό,τι ξέρεις ξέρω. Όχι, γιατί ο δάσκαλος που πήρε κομπιούτερ του δώσανε δώρο έναν αποχημωτή. Άσε με, χριστιανέ μου, μη με πιλαλάς. Και από πού είναι οι λεγάμενοι? Δεν είπε. Αύριο έρχονται. Να δούμε τι κουμάσι θα μας κουβαλήσει. Η Παναγιά να μας βοηθήσει. Πρέπει να ετοιμαστούμε. Τι να κάνουμε? Να σβεστώσουμε. Να σβεστώσουμε, μπράβο. Γιατί? Δεν ξέρω. Ένα σβέστομα δεν βλάπτει. Όχι, τι να βλάπτει. Λοιπόν, πρέπει να ζυμώσω ψωμί, να ανοίξω φύλλο. Εσύ να σφάξεις 2 κουνέλια. Δεν είμαι καλά. Παντρεύω το παλικάρι μου. Δεν θέλω να ακούσω. Έτσι είναι μιλάς φίλους. Την άλλη να βάζεις γράμμα. Δεν είμαι η μάνα σου. Δεν μπορώ να κάνω έτσι. Δεν είμαι η μάνα σου. Πατέρα, δεν έχω όρεξη για καυγά. Άκου, δεν ήρθα για καυγά. Ο γιατρός μου είπε να μην συγχύζομαι. Ωραία, πες μου, τι θες από μένα? Θέλω να μην είσαι αδιάφορος. Να βοηθήσεις τις ετοιμασίες του γάμου. Ο αδερφός σου παντρεύεται. Ναι, και πρόγραψε με αυτή που βρήκε. Είστε καλά? Ναι, λίγο να κάτσω. Θέλετε λίγο νερό να φωνάξω την κυρία Βέρα? Όχι, όχι. Όχι, δεν είναι τίποτα. Μην την τρομάξεις. Θα μου περάσει. Με πιάνει ώρες. Μήπως πρέπει να πάρετε κάποιο χάπι? Το έχω πάρει. Εντάξει είμαι. Μου πέρασε. Άντε και με τρομάξατε. Καλά που βρέθηκες τριγύρω. Πώς βρέθηκες τριγύρω? Περπατούσα για να χωνέψω. Έλα. Πάμε σιγά σιγά. Μ' αντέχεις να στηριχτώ πάνω σου? Όχι να το πενευτώ, αλλά και στην πλάτη σας παίρνω, άμα θέλετε. Μη με κάνεις να γελάω, καρδιακός άνθρωπος. Μα με προκαλείς, πεθερούλη μου. Δίκη μου, μη καθυστερείτε το γάμο. Θέλω να τον προλάβω. Τι αηδίες είναι αυτές βραδιάτικα?
Καλέ, ξέρετε τι έχει να γίνει στο γάμο? Ξέρετε τι χορό έχουμε να ρίξουμε? Μακάρι, μακάρι. Μα αυτό το όνειρο ζω. Γιατί εγώ ζω μ' άλλο. Άντε, πάμε. Στράτα, στρατούλα. Ορίστε λιμοκοντάρος. Βρε, άδικα σε νοιαρίζεσαι. Δεν έρχεται για σένα η νύφη. Δεν έχει σημασία. Πεθερός είμαι. Σταμάτη, κάτσε να σου πω. Πρόσεξε τι σου λέω. Εμείς, άλλο παιδί από το Γρηγόρη μας δεν έχουμε. Εσύ, όχι εγώ. Σκασμός να συνεχίσω. Εμείς μια μέρα θα τα τεινάξουμε τα πέταλα. Εσύ, όχι εγώ. Σκασμός είπα. Ο Γρηγόρης είναι καιρός να στήσει το σπιτικό του. Γι' αυτό, όποια και να μας φέρει σήμερα. Μα κούτσι, μα στραβή. Τι, ελωτοματικιά θα μας φέρει? Βρε λέμε, στην περίπτωση που. Αν δούμε ότι είναι καλή κοπέλα και νοικοκυροκόριτσα και τον αγαπάει το Γρηγόρη μας, θα κάνουμε τα στραβά μάτια αν έχει και κανένα κουσούρι. Για να δούμε τι σκορδόπιχτη θα μας κουβαλήσει. Μην τρελαθούμε, Τι θα έχει βρει ο Γρηγόρης μας, μια κοπέλα στα μέτρα του. Δεν θα τον έχει ερωτευτεί αυτή. Πώς τη λένε αυτή τη Τζούλα που σου τρέχουν τα σάλια? Ζιζέλ. Μην περιμένεις τη Ζιζέλ, γιατί και ο Γρηγόρης μας δεν είναι ο... Πώς το λένε αυτό τον άντρακλα που μ' αρέσει? Μπαντέρας. Γεια σου. Όχι. Να ξέρουμε πού βαδίζουμε. Θα πάτε σήμερα για μπομπονιέρε? Ναι, θα πάμε να πάρουμε μια ιδέα. Άντε μπράβο, να μπαίνει το νερό στα βλάκι. Νηφικά, κοιτάξαμε. Εγώ δεν ξέρω τι να βάλω. Εσύ, Ανέτα μου, τι θα φορέσεις στο γάμο? Πλερέζα. Σοπα, δεν τρέπεσαι. Γιατί? Τον αδερφό μου χάνω. Καλώστες. Για τη φιλενάδα μου και ήρθαμε για καφέ. Και καλά κάνατε. Ωραία που είναι το Σάββατο που πίνουμε όλοι μαζί το καφεδάκι μας, Ωραία που είναι να μην δουλεύεις. Αχ, εμένα μου έχει λείψει η δουλειά. Ποια δουλειά ακριβώς? Γενικά η δουλειά. Εσύ τώρα έχεις άλλα τρεχάματα, άσε τις δουλειές. Μετά το γάμο μπορείς να κοιτάξεις και την καριέρα σου. Ναι, αλλά κουράστηκα τόσα χρόνια, μοντέλο. Βέβαια, δεν αντέχετε. Σκέφτομαι να ασχοληθώ με κάτι άλλο. Βρες κάτι που να το κάνεις κέφι, να σου ταιριάζει. Έχεις σκεφτεί ποτέ να ασχοληθείς με το σούμο? Ανέτα. Το έχει σαν χόμπι. Μπορεί να το κάνει και επαγγελματικά. Άντε, μην χασομεράμε τον καφέ, να προλάβουμε τα μαγαζιά. Σταμάτη! Ήρθε το παιδί! Παιδί μου! Μόνο! Βλαστάρι μου! Σιγάρε μάνα, θα με ρίξεις κάτω. Γέλασε εδώ. Πώς είσαι έτσι, αδυνάτησες? Άσε με ρε μάνα, αδυνάτησα. Πέρασε αρρώστια? Ναι, γλεμπονίαση συνέλθε. Έφεξε το προσωπάκι σου, μια μύτη και δύο αυτιά μείνανε. Έλα να σου γνωρίσω τη Στέλλα. Τι κάνετε, Στέλλα? Καλά, εσείς? Καλώς ήρθατε στα μέρη μας. Καλώς σας βρήκαμε. Το Λάζαρο το θυμάσαι? Ναι, πώς, τι κάνεις, Λάζαρε? Δεν είμαι καλά. Μπράβο, πάντα καλά. Ελάτε, περάστε, μη στέκεστε. Περάστε στο φτωχικό μας. Γρηγόρη μου, ποια είναι η νύφη? Ποιος σου πω την είναι νύφη? Καλά, ντε. Η κοπέλα που μου έλεγες, ποια είναι? Ο Λάζαρος. Εντάξει. Τι? Γιατί με ρωτάς βλακίες? Τη Στέλλα δεν την είδες? Την είδα, αλλά... Προχώρα. Ω, καλώς ορίσατε. Γεια σας, πώς είστε? Ο πατέρας μου. Σταμάτης Καπερνάρος. Η Στέλλα. Ναι. Ο Λάζαρος είναι που μένουμε μαζί. Τι κάνεις, Λεβέντη μου? Εγώ δεν σας έβρισα. Καθίστε, τι στέκεστε όρθιοι, να ψηλώσετε? Εσύ γέμαν θες? Τι θα πείτε? Καφεδάκι, τσιπουράκι? Καφεδάκι, φτιάχνει ένα καφέ, κύρα Μαρίκα. Έχετε ξανάρθει στο χωριό μας? Όχι, πρώτη φορά. Α, δεν ξέρετε τι χάνετε. Από πού είστε, αν επιτρέπετε? Απ' τα Αγρίνιο. Ωραίο το Αγρίνιο. Το βλέπουμε στο σύριαλ με το Βέγκο. Μανά, την Κέρκυρα δείχνει το σύριαλ.
Και η Κέρκυρα σου λέει, ωραιότατη. Είναι ωραία τα μέρη μας. Και καρπερά. Με τα συγχωρήσεως. Φτύνεις και φυτρώνει δέντρο. Η Στέλλα ζούσε για καιρό στην Αυστραλία. Ωραία η Αυστραλία. Τη βλέπαμε στο σύριαλ με τον Ινιό. Μανά, στην Κένια ήταν γυρισμένο το σύριαλ. Και η Κένια σου λέει, ωραιότατη. Με τι ασχολείστε, αν επιτρέπετε? Η Στέλλα είναι μοντελίστ. Μοντελίστ, πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Δηλαδή τι κάνετε? Μοντελίστ, Χριστιανέ μου. Άκου τι ρωτάει. Του λέει και η λέξη. Μοντελίστ. Να με συμπαθάτε, εγώ είμαι αγράμματος. Η Στέλλα ασχολείται με την υψηλή ραπτική. Πώς είναι ο Φιλίμωνας? Α, μάλιστα. Πολύ ωραία. Υψηλή ραπτική. Δηλαδή ράβετε για ψηλές. Όχι ακριβώς. Ναι. Πες ναι να τελειώνουμε. Εσύ, Λάζαρε, με τι ασχολείσαι? Εγώ ράβω για κοντές. Πάτε ρε μάνα, κόκαλα έχουν αυτοί καφέδες. Τέτοια σε οπαλίνα είχε στην κόρη του ο Καφαντάρης ο Εφέτης. Εμένα στην μπομπονιέρα ένα με ενδιαφέρει. Πόσα κουφέτα έχει μέσα. Πλούσιες θα τις κάνουμε. Όχι σαν την Καχρημάνη, την πρώην βουλευτή, που είχε στο γιού της 4 κουφέτα. Ξέρεις πώς είχε συζητηθεί? Την Καρμύρο. Κουραστήκαμε πάντως. Το χρειαζόμασταν ένα διάλειμμα. Εγώ πείρασα και λίγο. Θες να τσιμπήσουμε κάτι? Πα! Πρέπει να έχω στη τσάντα μου μια σοκολατίτσα. Και αυτή δεν είναι άσχημη. Αν χαράξουμε με χρυσό τα αρχικά σας. Νι σίγμα. Σίγμα γιατί? Νι β. Α, ναι. Καλέ, πώς μου ήρθε το σίγμα? Στέλλα. Αυτή είναι πρακτική. Την κάνεις μετά και πισουτιέρα. Στέλλα. Σε σένα μιλάει η κυρία. Σε μένα? Στέλλα μου, τι κάνεις? Η Δήμητρα είμαι. Γεια σου, Δήμητρα. Γεια σου, Στέλλα. Κοίτα ένα αεροπλάνο που πέφτει. Πάμε, Τούλα. Δεν με θυμάσαι. Αχ, κάποιο λάθος κάνετε. Την περάσατε για κάποια άλλη. Όχι, δεν γίνεται. Η Στέλλα από τη Μελβούρνη, δεν είσαι? Όχι, καμία σχέση. Κοιτάτε σύμπτωση. Και η νύφη μου, η Βίκη, έχει ζήσει στη Μελβούρνη. Τα έχω χάσει τέτοια ομοιότητα. Όλες στη Μελβούρνη μοιάζουμε λίγο πολύ. Στέλλα, μήπως μου κάνεις πλάκα? Μα σας παρακαλώ, κυρία μου, αφού σας είπαμε δεν είμαστε η Στέλλα. Σόν και καλά ότι είμαστε. Με συγχωρείτε. Συμβαίνουν αυτά. Σε σύγχυσε. Τέτοια επιμονή. Ντε και καλά ότι είμαι. Πώς την έλεγε? Δεν θυμάμαι, τέλος πάντων. Κακά τα ψέματα, δεν είναι εύκολο να διαλέξεις μπομπονιέρα. Διότι ο γάμος ξεχνιέται, αλλά η μπομπονιέρα μένει. Την έχει ο άλλος στο σπίτι του και σε κρίνει καθημερινώς. Όσα χρόνια και να περάσουν. Ναι, συμφωνώ. Μην βιαστούμε και χτυπάμε το κεφάλι μας μετά. Τώρα πες αλήθεια, σ' αρέσει εδώ? Ούτε και εμένα. Τι γίνεται? Τα παιδιά που έχουν... Άστο σε μένα, μην κουνηθείς. Όχι, μη! Δεν θα τη σκοτώσω, θα τη διώξω. Μη, όχι, είναι ο Μίτσος, εγώ τον έφερα. Εσύ τον έφερες. Γιατί δεν είχαμε? Είναι φίλος μου. 4 χρόνια τον έχω κοντά μου. Α, συμπάθαμε, δεν το ήξερα. Τώρα βρε παιδάκι μου, με όλο το θάρρος, τι σου προσφέρει αυτό ζωντανό? Το γάλα, το μαλλί, τα αυγά, τι? Την αγάπη που δεν βρήκα στους ανθρώπους. Α, έτσι εξηγείται. Σερνικό είναι. Αφού είπαμε. Μίτσος. Μίτσος, ναι. Θες να το ζευγαρώσεις? Έχω μια 40 ποδαρούσα στην αυλή. Έπιασε το ποιητικό μου. Απ' όλα τα άστρα του ουρανού, ένα είναι που σου μοιάζει. Ένα που βγαίνει το πουρνό, όταν γλυκοχαράζει. Τι παρισάκι μου ψηλό. Παρακαλώ. Ποιος
Ποια βρύση σε ποτίζει που στέκεις πάντα δροσερό κι αν πεις και λουλουδίζεις? Τι λέει παρακάτω, δεν θυμάμαι. Κι εγώ. Κάτσε να πιάσω ένα άλλο. Ωρε του κιτσού η μάνα κάθουνταν στην άκρη στο ποταμί με το ποταμί μάλλονε και το πετροβολούσε. Πώς δεν βρήκε? Γεννημένη τσελικοπούλα. Ξέρεις τι νερά είχε εδώ παλιά? Ερχόμασταν μικροί και πιάναμε βατράχια. Το τι τους κάναμε... Μια σκανδαλιά είναι μικρός. Δεν άλλαξα μεγαλώνοντας. Εμείς πιάναμε κάτι σκαθάρια μεγάλα. Χρυσοπράσινα, δεις πώς τα λέγανε? Μπάμπουρες. Ναι, μπάμπουρες. Οι μπάμπουρες είναι ο αγαπημένος μεσές του Μίτσου και του Λάζαρου. Τους πιάναμε, τους ζεράμε μια κλωστή και τους γυρνούσαμε στον αέρα. Καλό καθαρματάκι είσαι κι εσύ. Μικρή τα έκανα αυτά. Με τους μπάμπουρες. Και μεγάλη με τους άντρες. Γιατί το λες αυτό? Ώρες σαν μπάμπουρας νιώθω. Με έχεις δέσει από τα πόδια και στον αέρα. Εγώ, εσένα. Νιώθω ώρες σαν να σε έχω και να μη σε έχω. Ταυτόχρονα. Ρούφα λίγο οξυγόνο, θα σου κάνει καλό. Άρε χωριό μου, χωριουδάκι μου. Σκέφτομαι άμα καβατζάρω τα 40, να τα βροντίξω όλα στην Αθήνα και να έρθω να μείνω μόνιμα εδώ. Να γίνεις αγρότης? Γιατί? Με τα μπέλια μου, με τα ζωντανά μου. Και άμα έχεις κάνει οικογένεια? Υπάρχει ωραιότερο μέρος να μεγαλώσουν τα παιδιά. Μες στο οξυγόνο. Με το φρέσκο του στο αυγουλάκι, με το ζυμωτό του στο ψωμάκι, με τον παππού και τη γιαγιά. Δεν μου πες. Πώς σου φάνηκαν οι δικοί μου? Κοίτατη. Αλλά κάποια στιγμή τους έπιασαν να με κοιτάνε εξοικιστικά. Δηλαδή? Ξέρεις, σαν τη μέλους ανήθη. Όχι ρε, ιδέα σου είναι. Άκου που σου λέω, ειδικά η μάνα σου με πέρασε από κόσκινο. Και κατά βάθος πιστεύω ότι δεν με γκρίνει. Όχι, κάνεις λάθος. Σε συμπάθησε πολύ. Δεν της γεμίζω το μάτι. Και πάρα πολύ μ' αρέσει αυτό. Γιατί σιγά σιγά προσγειώνει. Θυμήθηκα τη συνέχεια. Αν μ' αγαπάς κι είναι όνειρο, ποτέ να μην ξυπνήσω, γιατί με την αγάπη σου ποθώ να ξεψυχήσω. Αν μ' αγαπάς κι είναι όνειρο, ποτέ να μην ξυπνήσω, γιατί με την αγάπη σου ποθώ να ξεψυχήσω. Τον λένε Μίτσο. Από Δημήτρη. Μα από τι άλλο. Τι τρώει? Μύγες, κουνούπια. Ωραία. Γλιτώνει εσύ τις παστίλιες. Λερώνει μέσα στο σπίτι. Μπα. Τον έχω εκπαιδεύσει και πάει τουαλέτα. Για δες. Γεια μας. Γεια μας. Δεν θα βγεις καμιά βόλτα στο χωριό? Θα βγω. Προς τα πού είναι το ποτάμι που πλένονται τα κορίτσια? Ποιο ποτάμι? Κάθε χωριό της προκοπής έχει ένα ποτάμι που πάνε τα κορίτσια να πλύνουν τους φλοκάτες. Και με την ευκαιρία τα πετάνε όλα και ξεβρωμίζονται για αυτές. Δεν έχουμε τέτοιο ποτάμι, ούτε φλοκάτες. Ας που δεν έχουμε ούτε κορίτσια, έχουν φύγει όλα στην Αθήνα. Μάπα το χωριό σου Μπαρμπασταμάτη. Με συγχωρείς κιόλας που στο λέω. Δεν έχεις δίκιο. Έχουμε άλλες ομορφιές. Θα το διαπιστώσουμε. Γεια μας. Γεια μας. Για πες μου. Τι παράγει ο τόπος? Όλα τα καλά. Έχουμε ευλογημένο χώμα. Με τα συγχωρήσεως. Ξέρω. Πέτα στη ροχάλα και φυτρώνει μποστάνι. Όχι, δεν τα παραλέω. Δηλαδή, συγκεκριμένα, τι παράγεται? Σταφίδα διαλεχτή. Και ελιές. Και βερίκοκα. Και καρπούζια. Και πεπόνια. Τίποτα άλλο? Και μέλι θυμαρίσιο. Και κρασί και χρυμπάρι. Άλλο. Και πορτοκάλια. Και μανταρίνια. Και νεράτζια. Και τίποτα άλλο, μόνο αυτά. Όλα τα αγαθά του παραδείσου. Γεια σου. Τώρα είσαι σε σωστή κατηγορία.
Κάτι για τον παράδεισο ψάχνω κι εγώ. Για κάντα μου πιο λιανά. Από μικρός άκουγα για ένα βαπόρι από την Περσία που βούλιαξε εδώ τριγύρω. Κι εγώ σου έχω επιθυμήσει. Μη. Μη, μωρό μου. Μη μου λες τέτοια και με κάνεις και υποφέρω. Ο Νίκος είναι, τον θε? Τι να τον κάνω? Περίμενε, μην φύγεις. Έλα, μωρό. Τα λέμε αύριο. Φιλάκια. Καλά είναι. Ρώταγε για όλους. Με ρώτησε τι θα κάνω το βράδυ. Του λέω τίποτα. Μου λέει γιατί δεν πάτε καμιά βόλτα με το Σωτήρι. Σου είπε ο Νίκος. Ναι. Τι, δεν με πιστεύεις? Πάρ' τον. Εντάξει, πιστεύω. Όχι, δεν μπορείς να με αμφισβητείς εμένα. Έχω εγώ καμιά όρεξη να βγω μαζί σου. Ο Νίκος το πρώτο περίμενε να σου το πει. Αχ, μιλάει. Εντάξει, σου είπα, σε πιστεύω. Λοιπόν, τι λες? Πάμε πουθενά? Δεν μπορώ απόψε. Μα ούτε κι εγώ μπορώ. Αλλά επειδή το πρότεινε ο Νίκος. Δεν γίνεται απόψε, έχω να σκάψω. Το λάκκο μου. Σωστά. Τι ρωτάω? Αυτόν τον έχεις κάψει από καιρό. Η μάνα μου θέλει να φυτέψω κάτι δέντρα. Θα σκάψω απόψε, με πιάσει το πρωί ζέστη. Καλά. Πάω κι εγώ να κάνω τα τηλέφωνά μου. Να κανονίσω το βράδυ μου. Καλώς ανταμώσαμε. Άντε, καλά να είμαστε, πάντα τέτοια. Καλές τύχες να έχετε, παιδιά μου. Ο καθένας να βρει τον άνθρωπό του να φτιάξει τη δική του οικογένεια. Εντάξει, μάνα, καταλάβαμε. Έχω ένα ξάδερφο κριτικό. Δεν μας νοιάζει. Έχει πιει, μην τον ξεσυνερίζεσαι. Αυτός αγαπούσε μια γειτόνισά του σαν τα κρύα τα νερά, καλή ώρα. Αλλά ντρεπότανε να της το πει και της έγραψε μία μαντινάδα. Αχ, πείτε, τι μ' αρέσουν οι μαντινάδες. Άχτυρα γειτόνισσα, παλιά μου φιλανάδα. Και να είχα και έναν αδερφό να σ' έκανα κουνιάδα. Φτάνει. Έχω τον αδερφό και είναι και παλικάρι. Μα δεν κατέχω ζάβαλε αν θέλει να σε πάρει. Φτάνει, είπα. Αν δεν σε πάρει ο αδερφός, παίρνεις ο ξάδερφός μου. Αν δεν σε πάρει ο ξάδερφος, παίρνω σαπατός μου. Καταπληκτικό! Εγώ δεν κατάλαβα. Αυτή η γειτόνισσα πήρε νουμεράδα όλη την οικογένεια. Τρώγε εσύ και μην πολύ μιλάς. Μην το ξαναπείς αυτό. Είσαι υπέροχη, μαμά. Και ξέρεις πόσο σ' αγαπάει. Μ' αγαπάει, αλλά δεν μου το δείχνει. Καμιά φορά αγαπάμε, αλλά φοβόμαστε να το δείξουμε. Ναι, σιγά. Εσύ αγαπάς κανέναν, αλλά φοβάσαι να του το δείξεις. Με μένα θα ασχοληθούμε τώρα. Λέγαμε για το ξυλάγκουρο, την Κάιλι. Αυτή η ξανθόψη. Όταν έρθει ο θείος Νίκος, πού θα μείνετε?
Θα δούμε. Εγώ, μάλλον στον Κορίδαλο. Να φτιάξετε ένα σπίτι πλάι στο Σωτήρι. Α, τρομερή ιδέα! Να τον έχουμε γείτονα. Γιατί, δεν θα σ' άρεσε? Αστιεύεσαι. Να έχω να χτυπήσω μια πόρτα. Μα ένα αυγό να χρειαστώ, ένα λεμόνι. Μας την πέσανε. Τι μασάς. Θα ξηγηθούμε φιστίκι. Καλώς την... Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ, ξέρεις τι ώρα είναι? Κυριακή είναι αύριο. Τα παιδιά που έχουν σκοπό να προκόψουν στη ζωή τους και να μην ζουν παρασιτικά εις βάρος των άλλων, δεν γνωρίζουν από Κυριακές και αργίες. Οι Κυριακές είναι πιο χαλαρές. Και ο Θεός ξεκουράστηκε την 7η μέρα. Ναι, αλλά τη δουλειά είχε ρίξει τις προηγούμενες 6. Θεέ μου, σχόραμε. Με κάνεις και βλασφημό. Καλά, μια κουβέντα είπα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, λεβεντάκο μου. Ήρθα. Όνειρα γλυκά, Νέτα μου. Κυριακή, μη μου λυπάσαι. Είναι όμορφη ζωή, να το θυμάσαι. Μη μου λυπάσαι, να το θυμάσαι. Όχι. Είμαι και πολύ γαϊδούρα. Ο γείτονας να σκάβει μες στην κουφόβραση κι εγώ να κολοβαράω. Ο παλιός... Κουνήσου, φώκια! Σε τι βάθος κάβουμε? Τι κοιτάς, καλέ. Αντί να αρχίσω γυμναστήριο αύριο, θα τις κάψω εδώ τις θερμίδες. Σου ζήτησα εγώ να με βοηθήσεις. Ποιος σου είπε ότι θέλω να σε βοηθήσω, για τη σιλουέτα μου το κάνω. Λοιπόν, λίγα λόγια. Πόσο σκάβουμε? Όσο είναι αυτός. Κοιμήθηκε ο Λάζαρος. Ξερός έπεσε. Λιώμα από το τσίπουρο. Κι εγώ νιστάζω. Άμα σηκωθούμε πρωί αύριο, θα πάμε να σου δείξω το λιοτρίβι. Εκεί, στα 14, έγινα άντρας. Και από τότε έγινε μνημείο στο χωριό. Δεν θέλω ειρωνίες. Άντε, καληνύχτα. Δεν θα κοιμηθούμε αγκαλίτσα απόψε. Δεν πειράζει, δεν παθαίνουμε τίποτα. Άμα κοιμηθούν όλοι, μπορεί να σου έρθω. Όχι, απόψε μόνο θα κοιμηθούμε. Είσαι σκληρή. Καληνύχτα. Να σου πω μια μαντινάδα. Καληνύχτα. Ω, καρδί γυναίκα.
Ξεπατώθηκα όλη μέρα. Πλαγιάσανε. Σαν τα κούτσουρα πέσανε. Κοίτα εγώ, παιδί μου είναι. Γιατί εμένα δεν είναι παιδί μου. Απόψε το κουβεντιάσουμε κι αυτό. Σου έλεγα ότι εμένα είναι παιδί μου. Και η μάνα το παιδί της και σαν κουνάβι να είναι το βλέπει το μορφότερο του κόσμου. Δεν είναι και σαν κουνάβι ο Γρηγόρης μας. Όχι βέβαια. Παλίκαρος είναι. Και έξυπνος. Και δουλευταράς. Όλα μου τα πήρε το βρωμόπεδο. Αλλά και αυτή είναι... Είναι παναθεμάτινε, είναι... Το περίμενες αυτό από τον Γρηγόρη μας. Κάτα ο γιος μας. Και σε αυτό μου μοιάσε. Ποιο είναι το όνειρο κάθε γονιού? Μια νύφη σαν τη Στέλλα. Να χαθείς. Ξεμοραμένε. Έλα ρε, για καλαμπούρι το είπα. Το όνειρο κάθε γονιού είναι να δει το παιδί του νοικοκυρεμένο. Τώρα δηλαδή εσύ τους θεωρείς ταιριαστό ζευγάρι? Τι πάει να πει ταιριαστό ζευγάρι? Άνθρωπε μου, βλέπεις ένα ζευγάρι. Είναι ο ένας στο τέρι ταλουνού. Και τι είναι παπούτσια για να είναι ο ένας στο τέρι ταλουνού? Τώρα που πες παπούτσια, ο δικός μας πρέπει να φοράει ένα τακούνι να. Πώς θα σταθεί πλάι της? Σώπαινε. Καλώς τον, Τι γίνεται, τα λέτε. Τι να λέμε, χαζοκουβέντες. Τι μου είπατε? Πώς σας φάνηκε η Στέλλα? Πώς να μας φανεί? Πες εσύ. Όχι, εσύ πες το. Όχι εσύ. Εσύ. Εγώ είμαι γυναίκα. Καλά, εγώ θα πω. Αρχικά. Εγώ με το που την πρωτόειδα δεν κατάλαβα ότι ήταν αυτή. Ποια νόμιζες ότι είναι? Νόμιζα ότι την πήρατε από το δρόμο, το στόπ. Δεν περίμενες ότι θα ντάχα ποτέ με τέτοια κοπέλα. Όχι, γιατί? Τι είσαι εσύ, τι σου λείπει? Και καλύτερες σου préπουνε. Δεν μου λες, αγόρι μου, αυτή η κοπέλα έχει σοβαρό σκοπό. Εννοείς αν θα με αποκαταστήσει? Εγώ να ρωτήσω κάτι άλλο. Είναι άρρωστη? Χτύπα ξύλο. Γιατί είναι έτσι αδύνατη? Πέρασε χτυκιό? Πρέπει να τρώει. Η γυναίκα πρέπει να έχει και λίγο ψαχνό. Ωραία. Μου την αφήνεις εδώ ένα μήνα? 2. Όχι, δεν την αφήνω. Να στην πλακώσω στο κατσικίσιο γάλα και στα τυριά και στα κοψίδια να στην κάνω θρεφτάρι. Είπαμε όχι, δεν την αφήνω. Άντε, καληνύχτα. Καλό ξημέρωμα. Δίκιο έχεις. Ένα τακουνάκι το χρειάζεται. Σήκω, τρέχει το καζανάκι. Δεν είναι το καζανάκι. Εγώ είμαι. Πού βρέθηκες εσύ εδώ, σήκω, φύγε. Να τελειώσω πρώτα τον Νικολάκη. Ποιο Νικολ? Τι τρως? Σου πίτσα τον αδερφούλη σου. Και μετά θα φάω τον άλλο σου. Και μετά τον άντρα σου. Το παιδί σου, τον πατέρα σου, τη θεία σου, τον παππού σου. Και τελευταία, για επιδόρπιο, εσένα. Γι' αυτό έχεις τόσο μεγάλο στόμα. Και πού να βρεις τη στομάχη. Τι? Είδα ένα φρικτό εφιάλτη. Για πες. Ξέρω από εφιάλτες. Ακούω κάποιον να ρουφάει. Ανοίγω τα μάτια μου και βλέπω απέναντί μου τη Ρωτόντα. Ποια είναι η Ρωτόντα? 2 Ρωτόντες έχουμε στο σπίτι, Παναγιώτη, την Μπαμπού στον κήπο και την Αυστραλέζα. Τη Βικούλα. Βίκη, ήθελα να πω. Είχε κάνει, λέει, τον Νίκο σούπα και τον έτρωγε. Και μετά είχε σκοπό να μας κατασπαράξει όλους.
Η σούπα είναι λαχτάρα. Να το. Ή μήπως λεφτά που δεν τα περιμένεις. Α, όχι. Είναι λόγια με μεγαλύτερο. Κάτι δεν πάει καλά. Ο Νίκος από χτες δεν απαντάει. Στο τηλέφωνο το έχει κλειστό. Αυτός ο εφιάλτης είναι προφητικός. Εγώ έβλεπα όνειρο ότι ήμουνα, λέει, παιδάκι και είχαμε πάει με το τρακτέρ σε ένα πανηγύρι στη Μακρακόμη και τρώγαμε μαλλί της γριάς και μιλαράκια καραμελωμένα. Το θυμάσαι? Ακόμα και τα όνειρά σου κουβαλάνε μια φτώχεια. Μια σιχαμερή μιζέρια. Τώρα βλέπω εφιάλτες. Όχι, έχεις δίκιο. Από την καταραμένη καλύτερα να βλέπω τη Μακρακόμη. Γαμώ τον κόκορα! Χωριό μου, χωριουδάκι. Γρηγόρη, πότε θα φύγουμε? Δεν αντέχω άλλο εδώ. Τι έπαθες? Έχει πολύ καθαρό αέρα, δεν μπορώ να ανασάνω. Μου λείπει το νέφος, το τσιμέντο, τα τρόλε, η βαβούρα, το ποτηλιάρισμα. Ξύπνησε τα παλικάρια μου. Καλημέρα, μάνα. Τι να σας μαγειρέψω σήμερα? Τον κόκορα. Προς το παρόν βάλ το πρίκι για καφέ. Δεν θέλετε από ένα ωραίο ποτήρι γάλα? Τώρα πάνε να αρμέξω. Ένα καφέ πρώτα, να ανοίξει το μάτι μας. Λάζαρε, θες να έρθεις να τις αρμέξω? Έχεις ποτέ αρμέξει? Αμέ, κάθε μήνα τους δικούς μου. Η κοπέλα κοιμάται. Στέλλα τη λένε. Μην ορκίζεσαι. Πάω να την ξυπνήσω. Εσύ τι πίνεις το πρωί? Θα συνεχίσω από το βράδυ το τσίπουρο, για να μην το ανακατεύω. Έφυγε. Να αρμέξει πήγε. Η Στέλλα έφυγε. Δεν είναι μέσα, λείπουν και τα πράγματά της. Τι κοπάνισε? Όχι, δεν μπορεί. Κάτι σάπαθε. Bye bye love. Σήκω. Πάμε να τη βρούμε. Θα ψάξουμε όλο το χωριό. Ακόμη το έχει κλειστό το τηλέφωνο ο Νίκος. Κάτι δεν πάει καλά. Θυμήσου την ώρα που στο λέω. Οψόμεθα. Τι γράφει η εφημερίδα? Οι ειδήσεις. Ούτε κι εσύ είσαι καλά, Φαίνεται. Κάτσε. Όχι, δεν θέλω. Κάτσε που σου λέω. Άκου Παναγιώτη. Η ακατανόμαστη έχει φέρει τα πάνω κάτω. Μας έχει αποδιοργανώσει. Και πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για όλα, γιατί πολύ φοβάμαι ότι μας περιμένουν ακόμα πιο δύσκολες μέρες. Το νιώθεις κι εσύ, Πολύ. Φαίνεται στο πρόσωπό σου. Κουράγιο. Νιχόλος Κασαγόρη μου, αυτή η γυναίκα δεν ήταν για σένα. Μα να κόφτω. Και το είπα η γρουσούσα του πατέρα σου χθες. Αυτή η γυναίκα δεν είναι για το Γρηγόρη μας. Κόφτω είπα. Αυτές οι γυναίκες είναι όποιος τους σφυρίξει. Α, όχι κυρία Μαρίκα, εδώ κάνεις λάθος. Πες τη Λάζαρε. Τη σφύριξα κι εγώ, κι ούτε που γύρισε. Θα σου βρω εγώ μια κοπελάρα, ντόπια. Είναι μια νηπιαγωγός από το βραχάτι. Μανά. Και στα μέτρα σου, όχι Καμίλα. Μες στη μαύρη νύχτα έφυγε. Την είδε ο παπάς που πήγαινε για τον όρθρο. Με τι έφυγε? Ο παπάς δεν είδε, αλλά την είδε η Βασούλα που γύριζε από τα χτήματα να φεύγει με το ταξί του Τσόπελα. Πού το βρήκε το Τσόπελα, συφοριασμένη. Η Βασούλα δεν ήξερε, αλλά η Φώτο της είπε ο καφετζής ότι αυτός ξύπνησε τον Τσόπελα. Όλο το χωριό στο πόδι. Αχ, είναι παιδί μου αυτή, φαινότανε. Θα κάνεις χρόνια να με ξαναδείς. Όχι, Παναγία μου. Πάμε να ψεκάσουμε τις μιλιές. Πάμε. Δεν έχουμε μιλιές. Και χτες βράδυ ήταν μια χαρά.
Της υποσχέθηκα σήμερα να την πάω στο λιοτρίβι που χάσα την παρθενιά μου. Πες μου ότι την απείλησες. Πού λες να πήγε? Άβυσσο στο μυαλό της γυναίκας. Λες να ξαναπήγε Αυστραλία? Να σου πω, το έχει παραχέσει κι αυτή. Για ψιλοπίδημα τσούπα Αυστραλία. Δεν το πιστεύω αυτό που μου συμβαίνει. Νομίζω ότι ζω έναν εφιάλτη.